Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Σεληνιακού Μαντίου. Αργήσαμε λίγο αυτή τη φορά, πολλές υποχρεώσεις, πολλές δουλειές κι εγώ, αρκετή κούραση, μου έχετε λείψει πάρα πολύ. Είχα και κάποια περίεργα μηνυματάκια, θέλω να σας πω, δεν θα το αναλύσω όμως τώρα. Ευχαριστώ για κάθε μορφή υποστήριξης όπως και να έχει. Κάποια περίεργα μηνύματα από κάποιους, σίγουρα όχι πολύ φιλικά, για το αν θα μιλήσω για κάποια πράγματα ή όχι. Δεν θα ήθελα να επεκταθώ σε αυτό το κομμάτι, γιατί δεν δίνω καμία σημασία. Πάμε φίλοι μου να δούμε γρήγορα τι έρχεται το επόμενο διάστημα για σας. Τι να περιμένουμε το επόμενο διάστημα και πώς θα πάνε τα πράγματα σε ερωτικά, επαγγελματικά, και ορίστε ο Άρης κατευθείαν, κυρίως τα ερωτικά, αλλά να δούμε τι θα μας βγει βασικά. Να δούμε τι θα μας βγει Άρης στον δίδυμο. Πολλές συγκρούσεις. Στον πέμπτο, 5 δεν είναι αυτό. Άρης στους διδύμους, στον πέμπτο. Θα πάρω και μερικούς ρούνους σε κάρτες για να δούμε τι έρχεται το επόμενο διάστημα φίλοι μου και σε ποιον τομέα περισσότερο θα έχουμε εξελίξεις. Κάποια δοκιμασία και κάποια ψυχολογικά blogs βλέπω εδώ, όμως δεν θα τα αναλύσω μεμονωμένα, όλα μαζί όπως ξέρετε. Ο ρούνος του Ίσα εδώ. Μάλιστα, συγκρούσεις, επικοινωνίες, το πώς θα επικοινωνήσετε κάποια πράγματα από ό,τι βλέπω εδώ. Και όσον αφορά το κοινωνικό κομμάτι, να το πω έτσι λίγο συνολικά, για το κοινό μας, γκέμπο. Θα πάρετε όμως και κάποια πράγματα, θα έρθουν κάποια δώρα από εσάς. Για σας μάλλον, προς το μέρος σας, το επόμενο διάστημα. Φίλοι μου, εδώ έχουμε Άρη στους διδύμους, στο δεύτερο οίκο. Εδώ η ενέργεια, και μάλιστα πρώτο ρούνο το Ίσα, που είναι ο πάγος, η ενέργεια και η δράση του Άρη διοχετεύονται στο λόγο, δηλαδή καλείστε να επικοινωνήσετε τις ιδέες σας, να μιλήσετε, να δείξετε ποιες είναι οι σκέψεις σας με κάποιους κοντινούς σας. Το επόμενο διάστημα μπορεί και ακόμα να έχετε αρχίσει να νιώθετε μια έντονη πνευματική ανησυχία και μια ανάγκη να μιλήσετε, να γράψετε, να ανταλλάξετε πληροφορίες ή και να κάνετε πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Εδώ όμως θέλω την προσοχή σας, γιατί ο Άρης μπορεί να φέρει λεκτικές μάχες, όπως επίσης και διασκορπισμό ενέργειας. Στο δεύτερο οίκο, αυτή η επικοινωνιακή ορμή που ενδεχομένως θα σας πιάσει, θα έρθει, σχετίζεται άμεσα με τα οικονομικά και τα πρακτικά σας πλάνα και στο πώς διεκδικείτε την αυτοαξία σας. Είναι η τέλεια στιγμή, φίλοι μου, να κυνηγήσετε νέες ιδέες στο επόμενο διάστημα, έτσι, για έσοδα, να πραγματοποιήσετε ή να χρησιμοποιήσετε το μυαλό σας. Δηλαδή, καλείστε να χρησιμοποιήσετε τη λογική σας στο επόμενο διάστημα για να φέρετε σταθερότητα. Οι ρούνοι εδώ μας λένε, με τον πρώτο, με το Ίσα, εδώ μιλάει για στασιμότητα, πάγος. Το πρώτο στάδιο φέρνει ένα προσωρινό φρένο. Εξάλλου αυτός ο ρούνος είναι και λίγο πάγωμα. Μπορεί να υπάρχει μια αίσθηση ότι τα πράγματα έχουν κολλήσει ή ότι υπάρχουν ψυχολογικά μπλοκαρίσματα. Αυτό το πάγωμα που νιώθετε ή θα νιώσετε φίλοι μου δεν είναι απαραίτητα κακό, αλλά είναι μια ευκαιρία για παύση και εσωτερική ανασυγκρότηση πριν τη δράση που βλέπω εδώ ότι θα πάρετε με τον Άρη. Με το μάναζ εδώ, ο εαυτός σας, η ανθρωπότητα. Στη μέση βρίσκεται το ανθρώπινο στοιχείο, ο άνθρωπος, η αυτογνωσία, αλλά και η σύνδεσή σας με το σύνολο. Το κλειδί για να ξεπαγώσει η κατάσταση αυτή είναι η συνειδητότητα. Δηλαδή, πώς σχετίζεστε, εδώ θέλω, αυτό που θα πρέπει να κάνετε είναι να αναρωτηθείτε, έτσι, και να δείτε μέσα σας πώς σχετίζεστε με τους άλλους, πώς επικοινωνείτε με το κύκλο σας, με τους ανθρώπους γύρω σας, πώς διαχειρίζεστε τον εαυτό σας μέσα σε ένα σύνολο και την κοινωνία. Και με την τελευταία κάρτα που είναι το γκέμπο, το δώρο,
Η κατάληξη είναι υπέροχη. Το γκέμπο μιλάει για ισορροπημένες σχέσεις. Λοιπόν, άρα εδώ βλέπω ότι στο τέλος οι σχέσεις θα ισορροπήσουν. Θα υπάρχουν συνεργασίες, συμβόλαια και δώρα υλικά ή συναισθηματικά. Υπάρχει μία αμοιβαιότητα. Δίνετε και παίρνετε σε ισότιμη βάση. Δηλαδή θα υπάρξει μια ισορροπία, φίλοι μου. Εδώ η πρόκληση είναι το ίσα. Εντάξει. Δηλαδή εδώ νιώθουμε ότι θα νιώσετε ενδεχομένως ή έχετε αρχίσει να νιώθετε ότι τα οικονομικά ή αυτοαξία σας έχουν παγώσει ή ότι συναντούν εμπόδια. Ότι οι ιδέες σας δεν αποδίδουν αμέσως ενδεχομένως. Απ' την άλλη βέβαια σας είπα ότι είναι μια καλή ευκαιρία εδώ για να ξεκουραστούμε λίγο. Αυτή η παύση θα σας βοηθήσει στην ουσία να ανασυγκροτηθείτε, να σκεφτείτε τους τρόπους που θα συνεχίσετε, έτσι. Πρέπει να σκεφτόμαστε πριν πράξουμε, να μην είμαστε πάντα τόσο παρορμητικοί σε κάποιες περιπτώσεις, έτσι. Για να σπάσει ο πάγος χρειάζεται να ενεργοποιήσετε, φίλοι μου, τη διάνοια, δηλαδή τη λογική σας, το μυαλό σας, να δείτε ξεκάθαρα ποιοι είστε και να επικοινωνήσετε τις ανάγκες σας με τους άλλους, να αλλάξετε τον τρόπο που σκέφτεστε γενικότερα και που επικοινωνείτε. Ο Άρης σας δίνει την όθηση εδώ και το θάρρος να διεκδικήσετε αυτό που σας αξίζει. Μέσα από αυτή τη δυναμική δράση και τις σωστές συζητήσεις, συμφωνίες κτλ. Βλέπετε δήμους, φτάνετε στο γκέμπο, που είναι επιτυχημένες συνεργασίες. Βλέπω ότι θα υπάρξουν επιτυχημένες συνεργασίες, συναλλαγές, συμβόλαια και δώρα που φέρνουν ξανά την ισορροπία. Ωραία, οπότε καλά τα βλέπω, φίλοι μου. Με λίγα λόγια, τι λέει εδώ. Η περίοδος που έρχεται σας ζητάει, φίλοι, να βγείτε από το καβούκι σας, να μιλήσετε καθαρά, να επικοινωνήσετε ξεκάθαρα με τους γύρω σας αυτά που θέλετε και να διεκδικήσετε το μερίδιο που σας αναλογεί. Ο πάγος λιώνει μόνο όταν αποφασίσετε να χρησιμοποιήσετε τη φωνή σας και να πάρετε πρωτοβουλίες. Εντάξει, άρα από το πάγωμα στην ανταμοιβή. Ωραία, πάμε να δούμε και τι άλλο έρχεται και τι να περιμένουμε. Να δούμε και πιο συγκεκριμένα, δηλαδή να κάνουμε ένα clarification σε ποιο κομμάτι, δηλαδή, γιατί εδώ βλέπω το γενικό, έτσι. Μήπως πρέπει να συζητήσετε κάποια πράγματα. Όταν λέει το κοινωνικό σύνολο μπορεί να είναι παρέες, φιλίες, αλλά και αγαπημένοι. Αγαπημένα πρόσωπα, σύντροφοι. Θα επέλθει δικαιοσύνη εδώ βλέπω, δηλαδή ήδη βλέπω ότι έχετε αρχίσει με το ζυγό εδώ, λέει πανσέλινο στο ζυγό, να εξισορροπούν τα πράγματα. Ουσιαστικά βλέπω ότι προσπαθείτε να εξισορροπήσετε πράγματα και καταστάσεις, δεν χάνετε την ισορροπία σας, γι' αυτό υπάρχει, δηλαδή αυτό το πάγωμα δεν είναι κακό που μπορεί να έρθει, θα σας βάλει σε μια διαδικασία να σκεφτείτε, να μην δράτε παρορμητικά. Και βλέπω και επίσης νέο ρομαντικό κύκλο ξεκινά, πολύ ζυγός, πανσέλινο στο ζυγό, νέο φεγγάρι στο ζυγό, κάτι καινούριο βλέπω να ξεκινά. Επίσης, είναι ουσιαστικά σαν να καθαρίζετε το παρελθόν εδώ κάπως βλέπω πιο βαθιά, καθώς αυτό που πιάνω στην ατμόσφαιρα, ότι σκέφτεστε και αυτό το πάγωμα θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να κρατήσετε την ισορροπία σας σε κάποια πράγματα. Δηλαδή όλα για κάποιο λόγο συμβαίνουν, αρκεί να μπορείτε να καταλάβετε, να μπορούμε όλοι να καταλάβουμε ποιο είναι το νόημα, γιατί συμβαίνει αυτό που συμβαίνει, για να μην βλέπουμε, δηλαδή να μην πηγαίνουμε κατευθείαν στο αρνητικό, γιατί σίγουρα για να συμβεί κάποιος λόγος υπάρχει. Εντάξει. Λοιπόν, Blue Moon, έρχεται μια νέα ρομαντική περίοδος για σας, φίλοι μου. Και ναι, λέει εδώ να πιστέψεις στο αδύνατο, αυτό που πίστευες ότι δεν θα συμβεί. Βλέπω ότι κλείνει κάποιος κύκλος, βρίσκεται την ισορροπία σας και βλέπω ότι έρχεται ένας νέος ρομαντικός κύκλος. Τώρα, αυτός ο κύκλος είναι με άτομο που έρχεται ή είναι από το παρελθόν, αυτό θέλω να δω. Στο παρελθόν βλέπω ότι είχατε στεναχωρηθεί πάρα πολύ με κάποια άτομα. Έχετε πάρει ήδη το χρόνο σας από κάποιες καταστάσεις
Ο χρόνος σας έχει βοηθήσει και αυτό το πάγωμα στην ουσία είναι για να σκεφτείτε και να ξανασυγκροτηθείτε, γιατί εδώ ο Άρης στους Διδύμους μπορεί να φέρνει και μια Σκόρπια λίγο ενέργεια, όπως σας είπα πριν. Θα κληθείτε, φίλοι μου, θα κληθείτε να αντιμετωπίσετε την εσωτερική σας αλήθεια για να δείτε τα πραγματικά χρώματα μιας κατάστασης, αλλά και να αντιμετωπίσετε, να ανακαλύψετε ποιοι πραγματικά είστε. Μη σας τρομάζει αυτό. Μου το ξαναβγάζει, ότι υπάρχει πολλή στεναχώρια από το παρελθόν, έχετε στεναχωρηθεί πάρα πολύ από το παρελθόν, όμως θα υπάρξει μια καλύτερη περίοδος για σας και κάτι καινούριο στον ορίζοντα. Λοιπόν, έχει πολύ ενδιαφέρον λοιπόν το συγκεκριμένο, όπως βλέπω, φίλοι μου, ρίξιμο, γιατί αυτό που βλέπω εδώ είναι ότι πολλοί από εσάς, έτσι, ή οι σύντροφοί σας στο παρελθόν φορούσαν προσωπία. Κλόουν, βλέπετε. Αυτό γινόταν για να διατηρηθεί μια επιφανειακή ισορροπία εδώ, γιατί εδώ έχω δύο κάρτες στο ζυγό. Ίσως ανεχτήκατε συμπεριφορές που σας μείωσαν ή σας έφεραν στο να αισθάνεστε ντροπή. Και τώρα ο καθρέφτης, reflection, σπάει τις ψευδαισθήσεις. Ήρθε η ώρα να δείτε τα πραγματικά χρώματα των ανθρώπων γύρω σας, αλλά και τη δική σας εσωτερική αλήθεια. Μπορεί να βιώσετε μια σκοτεινή νύχτα που λέμε της ψυχής, αλλά είναι αναγκαία για να προχωρήσετε. Μην το φοβηθείτε αυτό. Είναι αναγκαίο αυτό. Πρέπει να γίνει για να εξελιχθείτε. Εντάξει. Και δεν είναι και κάτι τόσο να το φοβόμαστε. Είναι για την εξέλιξή μας. Επίσης, η κάρτα Shattered. Εδώ βλέπουμε θλίψη ή ακόμα και κρίση πανικού. Το συναίσθημα είναι βαρύ, σαν να γκρεμίζεται ένας κόσμος. Όμως η κάρτα του χρόνου, εδώ βλέπετε χρόνος, σας προειδοποιεί. Δεν είναι η ώρα να πιέσετε καταστάσεις ή να πάρετε βιαστικές αποφάσεις τώρα. Ο χρόνος θα φέρει απρόσμενες αλλαγές. Χρειάζεται να δώσετε χρόνο στον εαυτό σας να πενθήσει, να επεξεργαστεί το σοκ και να ανασυγκροτηθεί. Εντάξει. Τώρα, γιατί βγαίνουν τόσο αυτές οι δύσκολες κάρτες εδώ δίπλα σε τόσες όμορφες κάρτες εδώ της Σελήνης? Επειδή, φίλοι μου, ο νέος ρομαντικός κύκλος που θα έρθει με το νέο φεγγάρι στο ζυγό και η win-win που λέει εδώ, ισορροπία που το σύμπαν σας υπόσχεται, δεν μπορούν να χτιστούν πάνω σε σαθρά θεμέλια και πάνω σε ψέματα. Για να ζήσετε το απίστευτο που μας υπόσχεται εδώ με το Blue Moon, πρέπει να αφήσετε πίσω ό,τι σας κομματιάζει να πεθάνει. Το καταλαβαίνετε? Γι' αυτό βλέπουμε και το Death. Πρέπει να αφήσετε πίσω ό,τι σας έχει κομματιάσει ουσιαστικά να πεθάνει. Η συντριβή αυτή είναι το πέρασμα για μια υγιή αληθινή αγάπη, όπου δεν θα χρειάζεστε να υποκρίνεστε. Δυστυχώς, φίλοι μου, στο παρελθόν, είτε εσείς είτε κάποιος στη σχέση, μπορεί να ήσασταν κι εσείς, το πιο πιθανό, αναγκαζόσασταν να υποκριθείτε για να κρατήσετε τη σχέση. Αυτό σας έκανε να αισθανθείτε χάλια, να αισθανθείτε ντροπή, πολύ άσχημα με τον εαυτό σας. Αυτό θα αλλάξει. Εντάξει, μην ξεχνάτε ότι θα πρέπει να αφήσετε ότι δεν είναι για το ανώτερο καλό σας να πεθάνει. Αφήστε το. Φίλες και φίλοι, να τα συνοψίσουμε λίγο. Το επόμενο διάστημα, θέλω την προσοχή σας, φέρνει μια τεράστια συναισθηματική πρόκληση. Τα προσωπία πέφτουν. Τα προσωπία πέφτουν. Εντάξει, οι αλήθειες που θα αντικρίσετε μπροστά σας μπορεί να σας πληγώσουν βαθιά, να σας κάνουν να νιώσετε κομματιασμένοι. Και ποιος δεν το έχει νιώσει αυτό, έτσι? Μην ανησυχείτε, όλοι έχουμε περάσει. Όμως θυμηθείτε τις προηγούμενες κάρτες με το πάγωμα. Αυτό το συναισθηματικό σοκ είναι που θα λιώσει τον πάγο. Μην βιαστείτε να αντιδράσετε, πάρτε το χρόνο σας, δείτε τα αληθινά χρώματα των άλλων,
Μην βιάζεστε, παρατηρήστε, δείτε τα αληθινά χρώματα των άλλων με την αντανάκλαση. Επεξεργαστείτε τα, γιατί μόνο έτσι θα ενεργοποιηθεί ο Άρης για να διεκδικήσετε την αυτοαξία σας στο δεύτερο οίκο. Φίλοι μου, το σύμπαν σας κλείνει το μάτι. Αυτό το γκρέμισμα γίνεται για να αδειάσει ο χώρος επιτέλους. Ένας νέος υγιής, ισορροπημένος, ρομαντικός κύκλος, όπως σας είπα πριν και δεν πέφτω έξω. Ένας νέος ρομαντικός κύκλος με το νέο φεγγάρι στο ζυγό σας περιμένει. Αρκεί να πιστέψετε στο αδύνατο και να αφήσετε πίσω, παρακαλώ φίλοι μου, αφήστε πίσω ό,τι σας μειώνει. Αυτός ο τρόπος, βλέπουμε εδώ ότι όλα αυτά πώς συνδέονται, φίλοι μου, με το πρακτικό επικοινωνιακό κομμάτι της αρχής, με το βαθύ συναισθηματικό ντεμπούτο των επόμενων καρτών. Εντάξει, δηλαδή θα δείτε ότι μέσα από τη δυσκολία όλα αυτά γίνονται γιατί πρέπει να καταλάβετε επιτέλους τι ρόλο παίζει ο καθένας. Πρώτον, να συνειδητοποιήσετε ότι αν είσαι σε μια σχέση, σε οποιαδήποτε σχέση αυτή και παίζεις ή φοράς σε ένα προσωπείο ή παίζεις κάποιο ρόλο για να κρατήσεις αυτή τη σχέση, είτε γιατί μπορεί να αισθάνεσαι μόνη ή γιατί αναγκάζεσαι, αυτή η σχέση δεν έχει να σου δώσει κάτι καλό. Θα πρέπει να συνειδητοποιήσετε τι έχει συμβεί, να πεθάνει στην κυριολεξία. Καταλαβαίνετε, να αφήσετε πίσω ό,τι δεν σας κάνει καλό ή ό,τι σας έχει κομματιάσει στο παρελθόν. Για να προχωρήσετε. Και αυτό θα γίνει. Αυτό βλέπω να γίνεται, αλλά μη σας τρομάξει αν για ένα διάστημα περάσετε σκοτάδια. Χωρίς το σκοτάδι το φως δεν υπάρχει και το αντίθετο, έτσι. Yin Yang. Χρειάζεται, είναι αναγκαίο, θα σας δώσει δύναμη, θα ξεκαθαρίσει την κατάσταση, θα αφήσει χώρο για κάτι καλύτερο. Πιστέψτε με, να με πιστεύετε σε αυτό. Είναι λάθος να επιμένουμε σε πράγματα και σε καταστάσεις που μας έχουν κάνει κακό, φίλοι μου. Δεν μπορούμε να επιμένουμε σε κάτι το οποίο μας έχει κάνει κακό. Είναι τρελό αυτό. Πρέπει να κοιτάτε αυτό που είναι καλύτερο για το ανώτερο καλό σας και για την εξέλιξή σας. Αν κάτι σας κρατάει στάσιμους και στάσιμες, γιατί να το κυνηγάτε. Και ορίστε η επιβεβαίωση, έρχονται μεγαλύτερες και καλύτερες εμπειρίες στο δρόμο σας. Μάλλον αυτή τη στιγμή δεν μπορείτε να το δείτε. Πραγματικά όμως θα έρθουν πολύ καλύτερα πράγματα για σας. Το σύμπαν σας καλεί να εμπιστευτείτε τη διαδικασία και να αφήσετε να ξετυλίξει την θεϊκή στιγμή που θα γίνουν αυτά. Προχωράτε μπροστά. Εδώ το σύμπαν, το μήνυμα είναι να προχωράτε μπροστά, ξέροντας ότι όλα λειτουργούν μια χαρά. Ότι όλα γίνονται για το καλύτερο. Έτσι είναι. Πραγματικά. Μου το επιβεβαίωσε και η επόμενη κάρτα. Στο ταξίδι της ζωής μας πολλές φορές υπάρχουν στιγμές που νιώθουμε χαμένοι, μπερδεμένοι ή μόνοι. Πολλές φορές και θυμωμένοι. Αυτές οι στιγμές είναι στιγμές μετάβασης. Δεν θα νιώθετε αυτά τα συναισθήματα για πάντα. Όλα αυτά γίνονται για κάτι καλύτερο, πιο δυνατό και πιο δυνατή ανανεωμένη βερσιόν του εαυτού σας. Πετάξτε ό,τι δεν σας κάνει καλό, αυτά τα layer του εαυτού σας που δεν θέλετε και συνεχίζετε να αναπτύσσεστε, να φροντίσετε τον εαυτό σας και να γίνεστε καλύτεροι. Όπως είδατε εδώ έχει επιβεβαιώσει το σύμπαν ότι σας περιμένει κάτι πολύ καλύτερο. Το ξέρω ότι δεν το πιστεύω. Δηλαδή φαίνεται δύσκολο κάποιος να το πιστέψει, αλλά εδώ μου το είπε και πριν, να πιστέψετε, ναι, πίστεψε στο αδύνατο, ναι, θα γίνει αυτό. Κάντε χώρο. Πώς όταν στο σπίτι μας απομακρύνουμε πράγματα που δεν τα χρειαζόμαστε ή δεν μας εξυπηρετούν. Κάντε χώρο για κάτι καλύτερο, γιατί έρχεται. Μην ανησυχείτε. Αυτό που περιμένατε, πολύ ωραία, ακούστε και αυτό, απίστευτο. Μην ανησυχείτε, λέει το σύμπαν. Οτιδήποτε που περιμένατε τόσο καιρό είναι στο δρόμο του, έρχεται. Η πρόοδος έχει ήδη συμβεί, έχει ήδη ξεκινήσει να συμβαίνει, ακόμα και αν εσείς δεν βλέπετε τίποτα μέχρι τώρα. Συμβαίνουν τόσα πολλά πίσω από τα σκηνικά για την εκπλήρωση των ονείρων σας. Αρκεί να εμπιστευτείτε το σύμπαν και τη διαδικασία. Σε αυτές τις επόμενες κάρτες, φίλοι μου, θέλω να δω
και το τι έρχεται, να πάρετε μια εικόνα. Είναι σίγουρο ότι έρχεται κάτι, είναι σίγουρο ότι έχει αρχίσει να γίνεται η δουλειά. Αυτό εδώ που θέλω να κρατήσετε από αυτό το άνοιγμα είναι να αποδεχτείτε την κατάσταση, δηλαδή ναι, έχουν γίνει, δεν πρέπει να ξεχνάτε τι έχετε περάσει, είστε σε διαδικασία εξέλιξης, μην το ξεχνάτε αυτό. Τι έρχεται, wow, βαλές καρό, θα σας τα πω όλα. Jack of Diamonds. Εδώ βλέπω καλά νέα. Επίσης θα έχετε μια καλή είδηση που έρχεται προς το μέρος σας για αρχή. Δεν θα σας άφηνα έτσι. Wow. Εδώ είναι το Two of Cups από το ταρό, έτσι. Επίσης βλέπω κάποιον που έρχεται προς τα εσάς. Ένα καλό και ευγενικό. Βλέπω κάποιον με πολύ ευγενικές, μορφωμένο άνθρωπο, gentleman, μου το βγάζει εντελώς εδώ πέρα, που έρχεται προς το μέρος σας. Θα μάθετε κάτι καλό, θα έρθουν κάποια νέα δηλαδή επίσης στα αυτιά σας για κάτι καλό που θα ακούσετε. Μάλιστα. Και κάποιος φίλοι μου, κάποιος ήδη κοιτάει προς εσάς. Λοιπόν, όπως σας είπα φίλοι μου, ένα νέο έρχεται, κάτι έρχεται με τον υπότι εδώ, βαλέ, καρό. Πολύ καλά νέα έρχονται για σας. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε. Γκέμπο, τι σας είπα, ότι θα έχετε κάποιο δώρο, θα δικαιωθείτε φίλοι μου. Θα δικαιωθείτε για όλα αυτά που έχετε περάσει τα άσχημα. Τα νέα λοιπόν είναι εξαιρετικά φίλοι μου. Ο υπότης φέρνει γρήγορες εξελίξεις, μηνύματα, μια νέα άφιξη, μια είδηση που έρχεται να ξεκολλήσει την κατάσταση του ίσα, του πάγου. Έτσι, θα διαλυθεί ο πάγος φίλοι μου. Τι λέει η κάρτα? Αντιπροσωπεύει εδώ φίλοι μου το 2 κούπα, the gentleman λέει ο κύριος, τον άντρα για τον οποίο γίνεται η πρόβλεψη φίλοι μου εδώ. Είναι κάποιος είτε από το παρελθόν ή κάποιο καινούριο άτομο. Εγώ σας λέω το πιο πιθανό να είναι καινούριο, γιατί εδώ μας βγήκε πριν το νέο φεγγάρι στο ζυγό. Βλέπω μια ανδρική ενέργεια, μια φιγούρα που θα παίξει καθοριστικό ρόλο στις εξελίξεις που φέρνει ο υπότης. Και τι άλλο καλύτερο θα μπορούσε να σας τύχει εδώ, το μήνυμα εδώ. Το μήνυμα εδώ είναι ότι κάποιος σας κοιτάζει ήδη με απέραντη αγάπη και πόθο, κάποιος σας θέλει πάρα πολύ. Εδώ σας ξαναλέω, είναι η κάρτα της απόλυτης δικαίωσης. Υπάρχει έντονο συναίσθημα, ρομαντισμός και μια βαθιά επιθυμία που θα έρθει στην επιφάνεια, έρχεται για σας φίλοι μου. Εντάξει. Οπότε εδώ έχουμε δύο σενάρια, να σας πω την αλήθεια. Για να σας πω την αλήθεια, έχουμε δύο σενάρια. Η πρώτη είναι αναγέννηση μιας υπάρχουσης σχέσης. Αν περνάτε μια κρίση στη σχέση σας, τα προσωπία πέφτουν, clone εδώ έτσι, reflection, και η σχέση κομματιάζεται. Εντάξει, όμως ο υπότης φέρνει νέα εδώ με το Rider. Αυτός ο άντρας, στην πρώτη περίπτωση από το παρελθόν που ξαναλέω, συνειδητοποιεί την αλήθεια και επιστρέφει ή κοιτάζει τη γυναίκα, σας κοιτάζει δηλαδή με βαθύ έρωτα και πόθο, ξεκινώντας ένα νέο κύκλο μαζί σας. Το δεύτερο σενάριο, φίλοι μου, είναι που εγώ πιστεύω ότι είναι το πιο πιθανό, αλλά δεν αποκλείω το πρώτο ότι μπορεί να είναι και από το παρελθόν, γιατί ξέρω πολύ καλά ότι συμβαίνει αυτό στις σχέσεις, το ξέρουμε όλοι. Ότι το παλιό που κομμάτιασε στον εαυτό σας και shattered, δώσατε χρόνο, τώρα υπότιτλοι ο Rider εδώ βλέπουμε ότι σας φέρνει ένα νέο πρόσωπο στη ζωή σας. Και είναι και πάρα πολύ gentleman, πολύ καλός κύριος, εδώ, πολύ καλός τύπος, σας προσεγγίζει και σας κοιτάζει με αληθινή αγάπη, λαχτάρα. Δείτε την αγάπη εδώ με το amor. Και είναι η win-win κατάσταση που υποσχέθηκε πριν το φεγγάρι, η νέα Πανσέλινος στο ζυγό. Φίλοι μου, εξαιρετικά νέα. Για μια στιγμή φοβήθηκα, έτσι πως είδα τις κάρτες, λέω πω, αλλά πιο πολύ εδώ οι κάρτες μου έδειξαν στις από κάτω το τι έχει συμβεί και το τι έχετε περάσει. Το τι έχετε περάσει, και από ό,τι βλέπω δεν είναι και λίγα. Άρα, μπορεί να γίνουν πράγματα, υπάρχει συντριβή, ναι, και ποιος δεν το έχει περάσει, μην ανησυχείτε. Όμως όταν ρώτησα τι έρχεται μετά, η απάντηση, φίλοι μου, είναι όντως μαγική.
Έχουμε τον υπότη, που σημαίνει ότι έρχονται πολύ καλά νέα, γρήγορα καλά νέα και μηνύματα που θα σας ξαφνιάσουν ευχάριστα. Σε τι αφορά μια μεγάλη αλλαγή στα προσωπικά σας, εμφανίζεται ένας άντρας, gentleman, και η κάρτα του έρωτα, η οποία μας δείχνει ότι ξεκάθαρα κάποιος σας κοιτάζει με τεράστια αγάπη και επιθυμία. Θυμάστε στην αρχή που είδαμε τον Άρη και τον Ρούνο Γκέμπο, που είναι το δώρο, και η Σελήνη που υποσχόταν ένα νέο ρομαντικό κύκλο? Να, λοιπόν, πως έρχεται η δικαίωσή σας. Ο πάγος λιώνει, τα ψέματα φεύγουν. Απίστευτο, να πιστεύετε στο απίστευτο. Η πληγή του παρελθόντος κλείνει και το επόμενο διάστημα φέρνει μια νέα, δυνατή, αμοιβαία ερωτική ιστορία. Η αγάπη που σας αξίζει, φίλοι μου, είναι καθοδόν. Πιστέψτε στο απίστευτο. Με το μπλε φεγγάρι. Ναι, θα συμβεί. Φίλοι, χάρηκα πάρα πολύ με το πώς εξελίχθηκε η ανάγνωση. Να είστε σίγουροι ότι έρχεται κάτι πάρα πολύ καλό στο επόμενο διάστημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Να είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.